Λοιπόν, πάμε να συνδεθούμε με το Βόλο και τον κύριο Μπέο. Κύριε Μπέο, καλή σας ημέρα. Δήμαρχε, καλημέρα. Καλημέρα. Καταρχάς, θέλω να δώσω συγχαρητήρια. Το 55% είναι πολύ μεγάλο ποσοστό. Ο λαός του Βόλου σε εξέλεξε δήμαρχο για τρίτη φορά. Πας για 12 χρόνια. 14, κύριε. 14, χίλια συγγνώμη. Δεν πειράζει. 14 χρόνια. Δεν πειράζει. Λοιπόν, άρα αυτό λοιπόν δείχνει ότι είσαι πολύ αγαπητός. Μου επιτρέψει τον Ενικό, γιατί γνωριζόμαστε χρόνια. Λοιπόν, δείχνει ότι είσαι πάρα πολύ αγαπητός στο Βόλο. Ναι. Αυτό λοιπόν ένα το κρατούμενο. Τώρα, εγώ επιτρέψέ μου να πω κάτι με μεγάλη αγάπη. Και εγώ διαφωνώ, και το είπα πρώτος εδώ την Παρασκευή, με αυτό που είπε ο Κασελάκης, ότι θέλουμε να επιλέξουμε αγόρια, γιατί δεν ξέρουμε να μεγαλώσουμε κορίτσια. Και εγώ διαφωνώ με αυτό. Το είπα πρώτος την Παρασκευή, γιατί εμείς το πιάσαμε πρώτο θέμα. Πολύ ωραία το είπες χθες. Είναι η άποψή σου. Λες διαφωνώ με αυτό κτλ. Γιατί να βάλεις τη λέξη που έβαλες και πραγματικά με αυτό που κάνεις, αν θες ουσιαστικά πώς θα το λένε, να τον μικρύνεις τον Κασελάκη, βάζεις νερό στο μήλο του. Δηλαδή, ο ΣΥΡΙΖΑ εχθές υπέστρεψε μια μεγάλη ήττα. Και αντί να μιλήσουν για την ήττα να είναι απολογούμενοι, βγήκανε ως μάγκες και είπαν: κοιτάξτε, ο Μπέος τι είναι, ο ακροδεξιός Μπέος που μας λέει έτσι όπως μας λέει, και όλο το παιχνίδι ήταν για σένα χθες. Δηλαδή, θεωρώ ότι με αυτό που έκανες, αδίκησες τον εαυτό σου, που χθες ήσουν σε μια μεγάλη χαρά. Με αγάπη το λέω. Τελείωσες, Γιώργο? Ναι. Λοιπόν, εγώ καταρχήν θα παρακαλέσω, θα δεχτώ ό,τι σχόλιο θέλετε, ό,τι ερώτημα θέλετε να μου βάλετε, αλλά θα με αφήσετε πάνω σε αυτά που θα πω, να μην υπάρχει δεύτερη φωνή. Ας την πείτε μετά. Ευχαριστούμε όλοι, κύριε συνάδελφε, και μετά ρωτήσουμε ό,τι θέλουμε. Ό,τι θέλετε. Ελεύθερο σήμερα, θα απαντήσω κιόλας. Και θα πάρετε και τις απαντήσεις αυτές όπως θέλω εγώ, ξέρετε. Γιατί είπες ότι συμφωνείς, χαίρομαι. Ότι δεν σ' άρεσε η δήλωση του Κασελάκη, όπως και το 90% των Ελλήνων, αλλά δεν μπορούν να το μεταφέρουν ή να εκφραστούν. Ναι, αλλά εμένα δεν με πειράζει ότι είναι ομοφυλόφιλος. Άσε με να πω όπως τα θέλω. Πες. Κασελάκηδες και μάγκες που είπες τους έκανα δεν ταυτίζονται, δεν πάνε μαζί. Άρα λοιπόν είναι άκομψο αυτό που είπες και άτομο. Θα πω λοιπόν κάτι για να το ξεκαθαρίσω. Μετά τις δηλώσεις που έκανα on camera χθες το βράδυ, έκανα και δήλωση στο Facebook, γιατί οπωσδήποτε οι κακοπροαίρετοι το διαστράβλωσαν και το παρεξήγησαν. Και ήμουνα ξεκάθαρος και θα το πω και μία φορά ακόμη τώρα. Ομοφοβικός δεν ήμουνα ποτέ στη ζωή μου και δεν πρόκειται να γίνω. Δεύτερον, ξεκάθαρα πράγματα. Σε αυτό το χώρο που ήμουνα, επαγγελματικά, με χορογράφους, καλλιτέχνες και παρέα έκανα και βγαίναμε έξω και χάριστες σχέσεις και δεν έχω κανένα πρόβλημα. Πίστεψέ με, και η προσωπική ζωή του κάθε ανθρώπου δεν με αφορά. Είναι δικαίωμά τους. Άλλο αυτό όμως και άλλο εσείς που κάνετε τις εκπομπές και ιδιαίτερα τα πρωινάδικα, να προσπαθείτε να χειραγωγήσετε ή να οδηγήσετε μια άποψη διαφορετική στον κόσμο για να κρίνει αν θα ψηφίσει τον Μπέο ή τον Κασελάκη ή ποιο είναι σωστό ή ποιο λάθος. Δικαίωμά σας είναι άποψή σας. Δεν θα μου την επιβάλλετε, για να το ξεκαθαρίσουμε αυτό το πράγμα. Ένα λεπτό. Πιάσατε λοιπόν το χαστούκι. Δεν πιάσατε όμως ότι 3 μέρες είχαν κλείσει 5 άτομα το δρόμο και δεν μπορούσαν να πάνε οι γιαγιάδες στα φαρμακεία, στα νοσοκομεία, στις δουλειές τους. Και αν δεν πήγαινα εγώ εκεί, ο δρόμος θα ήταν ακόμη κλειστός. Όχι όμως να ρίξεις χαστούκι, δήμαρχε, να πας εκεί και να καθαρίσεις σαν μπουλντόζα που είσαι και να πας να καθαρίσεις. Όχι να ρίξεις χαστούκι όμως. Είσαι εκείνη την ώρα όταν μου βρήσαν και τη μάνα. Δεν κατάλαβα. Αυτό πήρατε εσείς. Εγώ άκου, Γιώργο, για να το ξεκαθαρίσουμε. Αυτός είμαι. Εγώ αυτό που είπα και δέχομαι αυτό που λέει ο κύριος Κασελάκης. Να επέμβει η δικαιοσύνη. Καταρχήν δεν είναι ούτε αυτός, ούτε εγώ, ούτε κανένας να πούμε στη δικαιοσύνη την ανεξάρτητη, όπως θέλουμε να τη λέμε, αν θα παρέμβει ή όχι. Είναι δουλειά της δικαιοσύνης. Όμως αν θα παρέμβει η δικαιοσύνη στις δηλώσεις τις δικές μου, πρώτα θα πρέπει να παρέμβει στις δηλώσεις που έκανε ο Κασελάκης. Ένα προς ένα. Να μιλήσω λίγο τώρα. Θα το ξαναπώ πάλι. Θα το ξαναπώ πάλι. Αυτό το νούμερο, και μετά πέστε μου ό,τι θέλετε, που λέγεται Κασελάκης
ένα καινούριο φρούτο που ήρθε στην Ελλάδα από την Αμερική και το ψάχνουν στην Ιαπωνία. Προφανώς δεν ξέρετε. Στην Ιαπωνία γιατί το ψάχνουν, επειδή το λες από χθες. Δεν ξέρω, γιατί το ψάχνουν. Δείτε τι επιχειρηματικές δραστηριότητες είχε. Για επιχειρηματικές δραστηριότητες. Ναι, λοιπόν, εν πάση περιπτώσει δεν με αφορά για τα χρώματα λες από την Ιαπωνία. Μας ήρθε λοιπόν στην Ελλάδα και τι θα γίνει ξαφνικά. Θα πρέπει να πάρουμε όλοι ένα ράφτη δίπλα μας συνοδό. Τον Τέιλορ. Ωραία. Μια στιγμή, ωραία, να μιλήσω κι εγώ τώρα, Δήμαρχε. Δήμαρχε. Γιατί είστε τόσο προσβλητικός, μια στιγμή. Επειδή όμως υπάρχουν παιδιά, Δήμαρχε, επειδή υπάρχουν παιδιά στα σχολεία, τα οποία κι αυτά είναι... Άσε με να μιλήσω λίγο. Μια χαρά πρότυπο για μένα. Ένας παιδί, κάτσε Άρια. Ένας άνθρωπος πετυχημένος για μένα είναι πρότυπο για τα παιδιά μου. Που σημαίνει, τι σημαίνει, ότι ένας άνθρωπος που είναι ομοφυλόφιλος, που παλαιότερα εδώ στην Ελλάδα το θεωρούσαμε, όχι παλαιότερα, πριν μερικά χρόνια, το θεωρούσαμε ρετσινιά και μίασμα, τώρα για μένα είναι πρότυπο ότι μπορεί κάποιος να πετύχει. Άσε με να τελειώσω. Μπορεί κάποιος να πετύχει, άσχετα αν δίπλα του έχει μια ράφτρα ή ένα ράφτη που το λες και εσύ, για να μιλήσω και εγώ λαϊκά. Επίσης, επειδή υπάρχουν παιδιά στα σχολεία που είναι ομοφυλόφιλα ή που ακόμα δεν έχουν βρει το φίλο τους στο Λύκειο, ή που είναι λίγο πιο μαλθακά, να το πω έτσι, και τα άλλα παιδάκια λένε άντε ρε φούστη από εδώ. Αυτό λοιπόν εμείς που είμαστε ενήλικες, και είτε μορφωμένοι, όπως είπες εσύ, έχω τελειώσει το δημοτικό, αλλά και στη μόρφωση του πεζοδρομίου, πρέπει να το απομονώσουμε πια, Δήμαρχε. Δεν πρέπει να το ενισχύουμε για να αισθάνονται αυτά τα παιδιά ότι είναι στο περιθώριο. Μα το ενισχύουμε. Είπες στα παιδιά μας θα γίνουν λαφούστιδες εχθές. Συμφωνώ με αυτό που λες, ότι πρέπει να το απομονώσουμε, ότι στην κοινωνία είμαστε υποχρεωμένοι να συνυπάρξουμε και να είμαστε απέναντι σε όλους ίσους προς ίσους, αλλά δεν θα προβάλλετε δηλώσεις του Κασελάκη για τα αγόρια. Μα ήταν λάθος η δήλωσή του και εγώ το πιστεύω ότι ήταν λάθος. Ήταν λάθος δήλωση. Εδώ μέσα και στον ίδιο το ΣΥΡΙΖΑ, Δήμαρχέ μου, ακόμα και η Ακρίτα που το στήριξε, βγήκε εκεί είπε διαφωνώ με τη δήλωση. Ήταν μια δήλωση που εμπολίσει. Αυτή που έτρωγε τη σύνταξη της μάνας της. Δεν τα ξέρω εγώ τώρα αυτά. Δεν τα ξέρω τώρα αυτά. Να μείνουμε στο Κασελάκι. Μη μου ανοίγεις τώρα άλλα μέτωπα. Σε παρακαλώ πολύ. Δεν τα γνωρίζω εγώ αυτά. Για αυτούς μιλάτε, ρε Γιώργο. Τι να κάνω. Αυτοί καταστρέψαν την Ελλάδα. Η Ακρίτα κατέστρεψε την Ελλάδα. Αυτοί την χρεοκοπήσαν οι απατεώνες πολιτικοί. Κατέστρεψε την Ελλάδα η Ακρίτα. Δεν το ξέρω. Εδώ πάμε στο Κασελάκι. Δήμαρχε. Άκουσε με λίγο. Γιατί δεν έμενε σε αυτό που είπες ότι διαφωνώ με τη δήλωσή του για τα αγόρια. Εκεί θα έχεις όλο τον κόσμο μαζί, όχι μια μεγάλη μερίδα μαζί σου. Γιατί να το πεις. Είχε πεθάνει η μάνα της και έπαιρνε τη σύνταξη και την έτρωγε. Δεν το γνωρίζω. Η ίδια το αρνείται. Πάμε στο Κασελάκι. Το ζήτημα με εσάς είναι το εξής. Αρνείστε πεισματικά να αποδεχθείτε κάτι το οποίο έχουν αποδεχθεί όλες οι σύγχρονες κοινωνίες του δυτικού κόσμου. Εγώ το δήλωσα. Βεβαίως. Εγώ δήλωσα. Εγώ θα σας έλεγα και ονόματα. Αλλά δεν θέλω να θίξω ανθρώπους που σέβομαι και εκτιμώ, με ποιους συνεργάστηκα. Που τα λεγόμενά σας το αναιρούν αυτό το πράγμα. Ακούστε να δείτε. Δεν είναι πολιτικός λόγος αυτός, κύριε Μπέο. Δεν είναι, όχι, δεν έχει να εκφραστείτε, κύριε Μπέο. Σας έχει ψηφίσει ο ελληνικός λαός και οφείλετε να είστε κόσμιος, κύριε Μπέο. Τα παιδάκια τα οποία είναι ομοφυλόφιλα και μπορεί να αυτοκτονήσουν αύριο μεθαύριο με τις δηλώσεις αυτές και τις χυδαιότητες, το έχετε σκεφτεί. Έχετε σκεφτεί ότι έχετε δημόσιο λόγο, κύριε Μπέο. Και οφείλετε να είστε κόσμιος, που δεν είστε. Είναι χυδαιότητα αυτό που είδαμε χθες και είναι καταδικαστέο. Κύριε Μπέο, δεν θα σας υποδείξουμε πώς θα μιλήσετε, όχι. Θέλω να μου πείτε, σκέφτεστε τι μπορεί να νιώθει ένα παιδί το οποίο είναι κλειδωμένο στο σπίτι του και σκέφτεται πώς θα μιλήσει για την ταυτότητά του στους γονείς του. Δεν μπορεί, έχει ψυχολογικά προβλήματα, δεν μπορεί να πάει στο σχολείο γιατί δέχεται bullying. Μπορείτε να σκεφτείτε πώς μπορεί να ένιωσε ένα παιδί μετά τη χθεσινή σας δήλωση. Με πολύ ηρεμία σας ρωτάω. Μετά τη χθεσινή μου δήλωση που την έκανα το βράδυ κοιμότανε. Κύριε Μπέο, τώρα. Δεν κοιμόταν. Τώρα είσαι πανέξυπνος. Εγώ ξέρεις τι θα έκανα σήμερα. Εγώ θα έλεγα, και επειδή είσαι μάγκας, θα έλεγα Γιώργο,
Θεωρώ ότι ήταν λάθος αυτό που είπε περί επιλογής αγοριών και κοριτσιών. Ήταν μεγάλο λάθος. Και τη λέξη φούστιδες την αποσύρω. Γιατί το είπα εχθές σε δήλωσή μου. Πες το για να τελειώνουμε. Πες ότι έκανα λάθος. Έκανα δήλωση. Πες ότι έκανα λάθος. Μα εσύ επιμένεις σήμερα. Αυτό που είπα εγώ, ναι. Γιώργο, ένα λεπτό. Αυτό που είπα εγώ και το ξαναλέω και τώρα, δεν αφορά τη λέξη αυτή και τους ανθρώπους αυτούς που σέβομαι και κάνω και παρέα και η λέξη αυτή είναι υποτιμητική, ρε αφορά τον Κασελάκη. Η λέξη αυτή είναι υποτιμητική και ο Κασελάκης τι μας ενδιαφέρει τι είναι. Κρίνε τον πολιτικά. Κρίνε τον πολιτικά. Μην του κρίνεις τη σεξουαλική του ταυτότητα. Είναι λάθος αυτό. Αφορούσε, θέλεις να πεις αν ήταν λάθος όπως το είπα, όπως το διατύπωσα. Γιατί το παίρνετε εσείς. Η διατύπωση λοιπόν η δικιά μου αφορούσε καθαρά τον Κασελάκη και τις δηλώσεις του Κασελάκη. Και όχι αυτό είπες το κομμάτι ότι θα γεμίσουν τα παιδιά μας φούστιδες, αυτό είπες. Ότι αυτοί που προβάλλουν... Θα αναπαράγουμε πούστιδες. Αν λοιπόν το λέξη πούστιδες το θεωρείτε προσβλητικό, το παίρνω πίσω. Αλλά αφορούσε καθαρά τον Κασελάκη. Τον τρόπο τον οποίο πέρασε έξω ένα μήνυμα και δεν θα είναι παράδειγμα προς μίμηση ο κάθε Κασελάκης. Τους δικούς σας φίλους που λέτε στην ανάρτηση ότι έχετε φίλους με αυτόν τον προσανατολισμό και κάνουμε και καλή παρέα, τους έχετε πει ποτέ λουλούδες, φούστιδες και σκισμένα καλσόν? Γιατί το λέτε για τον κύριο Κασελάκη? Καταρχήν προφανώς δεν ακούστηκα. Αυτά που λέω για τον κύριο Κασελάκη αφορά και εσάς, φίλε μου, στις εκπομπές που κάνετε. Τι εννοείτε? Ναι, αφορά και εσάς. Τι εννοείτε? Γεμίσατε. Ακούστε να δείτε. Τι εννοείται αφορά και εμάς, δηλαδή, για να το πιο συγκεκριμένο? Δεν θα μας αλλάξετε νοοτροπίες και πρακτικές εμάς. Κύριε Μπέο, εγώ είμαι 64 δεν έχετε μόνο εσείς παιδιά σε αυτή την ηλικία. Έχουμε και εμείς αγόρια σε αυτή την ηλικία. Και αποφασίζουν μόνα τους τι θα κάνουν. Αυτός είμαι, μιλάω. Εγώ δεν είπα ότι δεν είστε αυτός. Αλλά δεν είναι μόνο η λέξη που ακούστηκε χθες. Μιλάτε για λουλούδι σε εξισμένα καλσόν εδώ και 2 μήνες. Από τότε που εμφανίστηκε ο Κασελάκης. 2 μήνες, χρόνια μιλάω. Χρόνια μιλάτε. Άρα πώς κάνετε παρέα με αυτούς τους ανθρώπους? Πώς κάνετε παρέα αφού τους λέτε λουλούδες? Γιατί είμαι γλυκός. Είστε γλυκός. Είμαι γλυκούλης. Και ο Βαγγέλης, θέλει και ο Βαγγέλης. Κύριε Μπέο, καλημέρα. Έλα, Βαγγέλη. Καλημέρα, κύριε Μπέο. Καλημέρα. Για να το κλείσουμε αυτό το θέμα. Ένα λεπτό. Εγώ είπα, εάν κάποιοι με τη λέξη πούστιδες θύχτηκαν ή τους προσέβαλαν... Σας παρακαλώ πάρα πολύ, κύριε Μπέο, είναι πρωί. Είναι πρωί, είναι 10:30. Σας παρακαλώ πάρα πολύ δηλαδή. Μην με φέρνετε σε δύσκολη θέση τώρα. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Μια λέτε την παίρνω πίσω τη λέξη και τη χρησιμοποιείτε συνεχόμενα τώρα. Είναι σαν να μας δουλεύετε. Με τον τρόπο που τον προβάλλετε. Ελάτε τώρα. Ελάτε τώρα. Το Κασελάκη έχει 1000. Ο Κασελάκης έχει 1000 τροτά. Να του κάνεις και πλάκα αν θέλεις και να τον ευτελίσεις πολιτικά. Όχι όμως λόγω της σεξουαλικής του ταυτότητας. Πραγματικά. Ακολουθείς, με αγάπη το λέω, ακολουθείς λάθος δρόμο να το χτυπήσεις. Κάνει άλλες βλακίες καθημερινά. Μίλα για αυτές. Δεν είναι βλακεία του. Δεν είναι κουσούρι του. Ότι είναι ομοφυλόφιλος. Αλήθεια. Να μ' ακούσει ο κόσμος, όχι να ακούει εσένα. Εσύ έχεις άλλες 2 ώρες εκπομπή. Εντάξει, μην είναι μαζί. Άκου εδώ τώρα. Εγώ καταρχήν δεν ήμουνα, δεν είμαι και δεν αισθάνομαι πολιτικός. Τελεία και παύλα. Είμαι κάτι διαφορετικός. Αν ήμουν πολιτικός, δεν θα μιλούσα έτσι. Λόγος, ακούει ο κόσμος όμως. Οπότε πρέπει να πεις ένα καλούπι, να μιλάς ευπρεπώς. Δεν μπορείς να απευθύνεις τέτοιους χαρακτηρισμούς στο Πανελλήνιο. Γιώργο, άκουσέ με λίγο. Στα 64 μου δεν θα γίνω υποκριτής. Ούτε θα κοιτάξω πώς θα μιλήσω για να μην με παρεξηγήσεις εσύ ή ο Χατζηνικολάου. Και να πω και κάτι για αυτόν τον τύπο που δούλευε στο ριζοσπάστη. Τέτοιους θέλετε εσείς. Το συνάδελφό σου, αν ο Μπογιόπουλος είναι ένας εξαιρετικός συνάδελφος. Εγώ τον ακούω στο ραδιόφωνο, στο Χατζηνικολάου. Που έδιωξε τους εργαζόμενους, πήρε τα λεφτά και σηκώθηκε και έφυγε. Καλά, εντάξει, και μείνανε άνεργοι. Τώρα λέμε για αυτόν τον τύπο μιλάτε. Μπέο, για τον Μπογιόπουλο. Έλα, Βαγγέλη. Κύριε Μπέο, καλημέρα. Ποιος είναι? Σας περίμενα, Περίς λέγομαι. Βαγγέλης Περίς λέγομαι. Τι είναι στην εκπομπή σας? Ναι, είμαι στην εκπομπή, ναι. Θα ήθελα να σας πω... Δεν τον βλέπω στο πάνελ, κύριε Περίς. Είναι σε παράθυρο καθημερινά. Δεν το βγάλαμε για σας. Είναι εδώ κάθε μέρα. Δεν κάνουμε καμιά παγίδα. Λοιπόν, αυτό που θα ήθελα να πω είναι ότι απογοητεύτηκα για τη χρήση της λέξης μάγκας. Ο μάγκας επιμένει σε αυτά τα οποία λέει, γιατί πριν τα πει τα έχει μελετήσει. Κάνετε λάθος.
Ο Μάγκας λειτουργεί αυθόρμητα. Προφανώς δεν βγαίνει κάθε μέρα να λέει άλλα τη μια, άλλα την άλλη. Ο Μάγκας δεν πάει να δείρει έναν αδύναμο. Ο Μάγκας δεν χαστουκίζει ένα πιτσιρικά που μετά πηγαίνει και του λέει συγγνώμη. Ο Μάγκας δέρνει μάγκες. Εσείς έχετε μια μάνικα και βρέχετε τους ανθρώπους που είναι απέναντι και έχετε και ένα χαστούκι και βαράτε καρπαζιές. Αυτό δεν είναι μαγιά. Να μιλάτε 7 με έναν. Λοιπόν, εγώ Γιώργο, αν θέλετε να μιλάτε 7 με έναν, δεν γίνεται. Διατύπωσε τώρα ερώτηση ο Βαγγέλης. Τώρα διατύπωσε ερώτηση. Αλλά δεν γίνεται. Τώρα διατύπωσε. Μόνος του μιλάει. Μόνος του μιλάει. Έχετε πρόβλημα με τους αριθμούς. Το να πει ο Περής τώρα τι είναι ο Μάγκας, πρέπει να έχει διατελέσει Μάγκας. Σόπα. Σόπα. Δηλαδή έχεις εσύ το copyright της μαγιάς. Δηλαδή σοβαρά τώρα. Δηλαδή, εσείς κύριε Μπέο, το γράμμα της μαγιάς. Τι είναι αυτά που λέτε. Κάποιος άνοιξε μαγαζί μαγιάς και σου έδωσε ένα αποκλειστικότητα. Άσε τώρα, εντάξει, μεταξύ μας είμαστε. Αυτά που κάνεις δεν είναι μαγκές. Ο Μάγκας δεν τα βάζει με αδύναμους. Και επιχειρηματικά συμφέροντα. Μην μιλάτε εσείς τώρα. Μην ομιλείτε. Πολιτικά και επιχειρηματικά συμφέροντα. Για πες τα που είσαι Μάγκας. Αφού είσαι Μάγκας, πες ποια είναι τα πολιτικά και ποια είναι τα επιχειρηματικά. Πες τα ρε Μάγκα. Ρε συνεργάτης με το θέμα δεν είναι ωραίο αυτό που κάνουμε τώρα. Δεν είναι ωραίο αυτό που κάνουμε τώρα. Θα πουλήσετε ηθική εσείς. Δεν είναι ωραίο αυτό που κάνουμε τώρα. Θα πουλήσετε ηθική. Κύριε Μπέο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Συγχαρητήρια για την εκλογή σας. Να είστε καλά. Τοποθέτηση Κασελάκη, την οποία κατηγόρησα, εκφράστηκα όπως εκφράζομαι. Τι θα γίνει τώρα. Εμείς είμαστε αυθεντικοί. Είμαστε ελάττωρες του γυναικείου φύλου και του αντρικού. Και άλλοι του αντρικού δεν πειράζει. Να είστε καλά, Δήμαρχε, σε ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστώ πολύ και πάλι συγχαρητήρια για την εκλογή. Ηρεμήστε. Το ξέρω, ηρεμήστε. Είπαμε την άποψή μας. Υπάρχει και αυτή η λογική, υπάρχει και αυτή η αισθητική, υπάρχουν και αυτοί οι άνθρωποι. Εγώ πιστεύω στη δημοκρατία, όλες οι απόψεις χωράνε, ακούγονται όλοι και ο καθένας στο τέλος παίρνει αυτό που εμένα πιο πολύ, Γιώργο, απ' όλα με τρόμαξε ο κόσμος που ζητοκράβγαζε από κάτω. Αυτό με τρόμαξε περισσότερο, γιατί από τον κύριο Μπέο το περιμένεις. Από τον κόσμο από κάτω, εγώ συγκλονίστηκα. Ο κόσμος εμπολής δεν ακούει καν αυτό που χειροκροτάει και αυτό που ψηφίζει. Δεν είμαι πολύ σίγουρη. Εγώ είμαι. Λοιπόν, φυλές της Αφρικής. Ηρεμήστε, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Πάμε σε διαφημίσεις, επανερχόμαστε. Θα μείνουμε στο θέμα γιατί υπάρχουν πολλές αντιδράσεις. Πάμε να δώσουμε το δώρο, παρακαλώ πάρα πολύ.